La Grèce allait être le premier test de la doctrine Truman. En octobre 1944, les troupes britanniques avaient débarqué au Pirée. Les Allemands étaient déjà partis, pourtant les Grecs avaient accueilli les Anglais en libérateurs. Le pays était alors contrôlé par les troupes de l'Hélas, organisation de résistance de gauche qui avait tenu tête à 4 divisions allemandes pendant 3 ans. Dans ses bagages, le général anglais Scobie avait amené du Caire M. Papandréou, qui avait formé un gouvernement d'union nationale allant des monarchistes aux partisans du Front de libération. Tout de suite, le conflit avait éclaté entre M. Papandréou qui voulait désarmer les résistants et l'Hélas qui refusait. Alors les chars du général Scobie étaient entrés en action. Έφυγαν οι Γερμανοί. Η συμφωνία του Λιβάνου είχαν συμφωνήσει να φτιάξουν μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας, η οποία και έγινε με τον Γιώργιο Παπανδρέου. Τότε το ΕΑΜ πήρε 6 υπουργεία. Δημιουργήθηκε η κυβέρνηση της εθνικής ενότητας και οι συμφωνίες ήταν όσοι είχαν συνεργαστεί με τους Γερμανούς, με τους Ιταλούς, με τους Βουλγάρους, θα περάσουν από δικαστήρια και αν έχουν θέσεις δημόσιες θα διωκτούν από τις υπηρεσίες τους. Και από εκεί που εργαζόντουσαν. Οι ταγματασφαλίτες που ήταν τα στρατεύματα του Ράλι, τα λεγόμενα, οι ταγματασφαλίτες, οι παρακρατικές οργανώσεις, Σούρλιδες, Μαγκανάδες, Παπαδογκονέοι, Τσαούς Αντώνιδες, αυτοί δρούσανε σε όλη την Ελλάδα. Ήταν οι παρακρατικές οργανώσεις που είχαν εξοπλίσει οι Γερμανοί, οι Βουλγάροι και οι Ιταλοί. Όταν έγινε η απελευθέρωση, αυτές οι ομάδες σε ένα ποσοστό μεγάλο έφυγαν από τις επαρχίες που ήταν και ήρθαν και ταμπουρωθήκανε στην Αθήνα, σε 2 ξενοδοχεία. Οι δε ταγματασφαλίτες, τους οποίους ο Άρης ο Βελοχιώτης τους είχε αφοπλίσει και όλες τις παρακρατικές οργανώσεις, οι Εγγλέζοι με την εθνική ενότητα τους παίρνανε, όπως για παράδειγμα τους είχαν πάει σε ένα νησί της Πελοποννήσου, στο Τσιρίγο το λεγόμενο. Εκεί είχαν αφοπλίσει όλους τους ταγματασφαλίτες και τους είχαν συγκεντρώσει εκεί για να δικαστούν όσοι είχαν κάνει εγκλήματα κτλ. Να δικαστούν από την κυβέρνηση της Εθνικής Ενότητας. Όταν όμως ήρθε η ώρα που λέγανε ο Παπανδρέου ήρθε εδώ στο Σύνταγμα και μας έβγαλε λόγο και μας είπε ότι όχι μόνο δημοκρατία θα κάνω στην Ελλάδα, αλλά θα κάνω λαοκρατία. Και τον χειροκρότησε όλος ο κόσμος, όλος ο ελληνικός λαός, σύσσωμος. Αυτό όμως δεν κράτησε πολύ, διότι πήραν όλους τώρα τους τραμπούχους, τους μπορατάδες, τους Σαούς Αντώνιδες, τους ταγματασφαλίτες και οι Εγγλέζοι τους είχαν σε διάφορες αιστείες, σε διάφορα ξενοδοχεία, τους ταΐζανε και τους εξοπλίζανε. Και όχι μόνο η κυβέρνηση δεν τους αφόπλησε αυτούς, δεν τιμώρησε, αλλά τους είχε και τους τάιζε με κονσέρβες, τους καλομακαρόνια και εμείς δεν είχαμε να φάμε ούτε σούπα του μπακάλι. Μετά την απελευθέρωση αυτά και στην κατοχή τρώγαμε σούπα του μπακάλι. Να μην τα απολογούμε, οι χίτες στο Θησίο δεν τους αφόπλησε η κυβέρνηση του Παπανδρέου. Και όταν πιάναμε εμείς δοσύλλογους και ταγματασφαλίτες που είχε εντολή να τους πάμε στα αστυνομικά τμήματα, από τη μία πόρτα τους βάζαμε και από την άλλη τους βγάζαμε. Εν πάση περιπτώσει κάναμε ένα συλλαλητήριο να διαμαρτυρηθούμε γιατί η κυβέρνηση δεν είχε τηρήσει την υπόσχεσή της. Και άλλα μας έλεγε και άλλα έκανε. Στο τέλος οι Εγγλέζοι ένα ωραίο πρωί πήγανε στη Φιλοθέη που ήταν του Παπαζήση το Σύνταγμα και το αφοπλίσανε. Τους μισούς πήρανε στην Ετάμπα, τους εστήλαν τους Ελασίτες, δηλαδή τους αγωνιστές της Εθνικής Αντίστασης, τους πήρανε και τους πήγανε στην Ετάμπα ως Σλάβα
και οι άλλοι κατορθώσαν να φύγουν και να κρυφτούν, γιατί έδιωκε τώρα η κυβέρνηση την ηθική αντίσταση. Κάναμε το συλλαλητήριο να διαμαρτυρηθούμε και στα Χαυτία που περνάγαμε, στην Ομόνια κάτω, πετάξανε χειροβοβίδες αυτοί οι δοσύλλογοι και οι τραμπούκοι των Μπουρατάδων, τα αρματασφαλίτες, οι Ράλιδες, οι Σούρλιδες, όλοι αυτοί είχαν μαζευτεί στα ξενοδοχεία και σκοτώσανε περίπου τους 15 νοματέους από το συλλαλητήριο. Και όταν την άλλη μέρα τους θάψανε και κάναμε και δεύτερο συλλαλητήριο, πήγαμε στην πλατεία Συντάγματος να ξαναδιαμαρτυρηθούμε, γιατί μας χτυπήσανε αυτούς τους οποίους έχουν οι Εγγλέζοι και τους ταΐζουν, τους εξοπλίζουν και κοιμώνται στα ξενοδοχεία. Αυτά ήταν τα λεγόμενα Δεκεμβριανά που λέμε. Ακόμα δεν έχουν αρχίσει τα Δεκεμβριανά. Όταν πήγαμε και κάναμε το δεύτερο συλλαλητήριο στην πλατεία Συντάγματος και φωνάζαμε να παραιτηθεί ο Ανδρέας, να παραιτηθεί ο Γιώργος Παπανδρέου, η κυβέρνηση να παραιτηθεί, όχι μόνο δεν παραιτήθησαν αυτοί, αλλά μας βαρέσανε απάνω από τα ανάκτορα και σκοτώσανε κι άλλο κόσμο μέσα στο πλήθος. Αναγκάστηκαν τότε οι 6 υπουργοί δικοί μας να παραιτηθούν και τότε δημιουργήθησαν πια τα Δεκεμβριανά. Ήταν ο Σκόμπης εδώ. Il avait fallu 33 jours de combats de rue et 2 divisions au général anglais pour se rendre maître d'Athènes. L'Hélas avait accepté alors de signer un accord à Varkitza. Des élections et un plébiscite décideraient de la forme du régime. Et les partisans avaient été obligés en pleurant de rendre leurs armes. Γιατί χτυπήσαν στο ψαχνό? Για να φτιάξουν ίσως ένα πόλεμο. Για να, έπειτα είδατε ότι οι οργανώσεις της δεξιάς, οι διάφορες παρακρατικές που συνεργαζόντουσαν με τους βούλγαρους φασίστες, του Τσαουσαντών στη Μακεδονία, ή οι οργανώσεις η Χ, το ΕΔΕΣ κλπ, στην Ήπεθρο αμέσως μετά τον πόλεμο αρχίσανε να επιτίθονται στους αγρότες, στους αντάρτες κλπ. Και έγιναν απόφευκτος ο πόλεμος, διότι οι αντάρτες, ας πούμε, οι διοκόμενοι παίρναν τα βουνά και δημιουργήθηκε εκ των πραγμάτων, εκ των διωγμών, το δεύτερο αντάρτικο. Και ο εμφύλιος βέβαια, την ώρα που την εξουσία την είχαν πάρει οι συνεργάτες, η δεξιά, οι συνεργάτες των Γερμανών, με τη βοήθεια των Άγγλων από